οργανώνει ένα τριήμερο, ένα πολιτιστικό τριήμερο. Αυτό γίνεται σε συνεργασία και με το Δήμο Βύρωνα. Και να σας συστήσω την κυρία Ελένη Βασιλοπούλου, να γνωρίσετε και την κυρία Ελένη Βασιλοπούλου, είναι η αντιδήμαρχος υπεύθυνη του πολιτισμού του Δήμου μας. Έτσι, εμείς όλοι οι φορείς συνεργαστήκαμε με το Δήμο για να οργανώσουμε αυτό το τριήμερο, αυτές τις εκδηλώσεις. Ο κάθε σύλλογος λοιπόν παρουσιάζει τη δική του δραστηριότητα. Εμείς εδώ παρουσιάζουμε τη δουλειά μας. Ο σύλλογος μας έχει 40 χρόνια δράση, έχει κάνει πάρα πολλούς αγώνες για να γίνει ο Καρέας να λύσει τα βασικά του προβλήματα, γιατί όπως θα πούμε και σήμερα, ο Καρέας παιδιά δεν έχει τη μορφή που έχει τώρα. Έτσι. Λοιπόν, καταρχάς να ξεκινήσουμε. Θα ήθελες να πεις δύο λόγια. Καλημέρα σε όλους και τους μεγάλους που είναι εδώ. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα, γιατί αυτή ήταν μια παλιά ιδέα, το να συγκεντρωθούν όλοι οι σύλλογοι, όλοι οι άνθρωποι του Καρέα σε μια γιορτή, να το πούμε έτσι, και έτσι το organizamos από την αρχή, σαν μια γιορτή συνάντησης, ανταλλαγής. Ειδικά τα παιδιά, οι νέοι στον Καρέα, μοιάζει λίγο να είναι άνθρωποι και στο χάρτη, μοιάζει λίγο χωριό, μοιάζει λίγο ξεκομμένο από την υπόλοιπη πόλη του Βύρωνα. Πολλοί νομίζουν ότι είναι άλλη πόλη, είναι άλλος Δήμος και δεν είναι Δήμος Βύρωνα. Λοιπόν, ήδη έχει φτιαχτεί ο χώρος αυτός ο οποίος έχει πολύ μεγάλη αξία και σημασία στην περιοχή. Έχει πάρα πολύ αυτό που έχει να δει μέσα στον διαγωνισμό. Πιστεύουμε ότι θα είναι αυτή μια πολύ ωραία αρχή για να συνεχίσει να γίνεται αυτό, όπως κάποτε πριν από 30 χρόνια. Ξεκινήσαμε σαν να, πώς θα το πω, σαν αστείο, ξεκίνησε ένα παιδικό φεστιβάλ και έφτασε να γίνεται 31 χρόνια. Λοιπόν, έτσι λοιπόν πιστεύω και αυτό εδώ, επειδή έχει βάση στους ανθρώπους και στην διαφορετικότητα της περιοχής, να συνεχίσει να γίνεται και κάποτε θα θυμάστε ότι συμμετείχατε στο πρώτο φεστιβάλ του Καρέα. Εύχομαι να περάσετε καλά, να μάθετε πράγματα. Είσαστε πολύ τυχεροί που έχετε τέτοιους δασκάλους, σαν τον κύριο Σκυλούδη, που έχει ενδιαφέροντα και πέρα από τα όρια του σχολείου. Είστε πολύ τυχεροί που μένετε σε αυτή τη χρονιά και ελπίζω να είσαστε γεροί, όλοι γερές και εύχομαι καλή πρόοδο. Έτσι, θα συνεχίσετε στη ζωή σας και να προχωρήσετε μπροστά. Συγχαρητήρια σε όλους. Λοιπόν, παιδιά, όπως σας είπα, ο σύλλογος μας, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Καρέα, ξεκίνησε τη δράση του το 1975, ήδη κλείσει δηλαδή 40 χρόνια, όταν ο Καρέας είχε διαφορετική μορφή. Και πριν τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Καρέα, αν διαβάσετε στα ταμπλό, υπήρχαν άλλοι σύλλογοι. Γιατί υπήρχαν οι σύλλογοι τώρα? Διότι υπήρχαν πολλά προβλήματα στην περιοχή και έπρεπε οι κάτοικοι να τα λύσουν. Και ο μοναδικός τρόπος για να λύσεις τα προβλήματά σου είναι να ενωθούν όλοι οι κάτοικοι και να παλέψουν όλοι μαζί για τη λύση του. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα ποια ήταν η εικόνα της περιοχής μας πριν από αρκετά χρόνια. Θα κάνουμε λοιπόν μια πολύ σύντομη αναφορμή. Θα σας δείξω κάποιες φωτογραφίες για να πάρουμε μια εικόνα. 1953 λοιπόν. Προσέξτε παιδιά. Εδώ, αυτή εδώ είναι η Λεωφόρος Καρέα. Βλέπετε, ξεκινάει από εδώ. Φανταστείτε ότι σε αυτό το σημείο εδώ, αυτός εδώ είναι ο περιφερειακός. Αυτό το μονοπάτι, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι ένα μονοπάτι. Εδώ είναι η Λεωφόρος Καρέα. Βλέπετε, αυτός είναι ο Καρέας. Κοιτάξτε πόσα λίγα σπίτια έχει. Ελάχιστα τα σπίτια. Η Λεωφόρος αυτή είναι χωματόδρομος. Βλέπετε, οι προσφυγικές πολυκατοικίες, οι οποίες είναι σε αυτή την περιοχή εδώ, δεν υπάρχουν καθόλου. Είναι εντελώς αλλαγμένο το τοπίο. Στρίβει εδώ είναι η στροφή που κάνει στις Τριανταφυλλιές, στα Μπόρς, έτσι, εκεί που είναι η σπιτική. Και μετά κατηφορίζει κάτω. Και εδώ είναι η Λεωφόρος Καρέα. Και βλέπετε, αυτή είναι η Λεωφόρος Καρέα. Και βλέπετε, αυτός είναι ο Καρέας. Κοιτάξτε πόσα λίγα σπίτια έχει. Ελάχιστα τα σπίτια. Η Λεωφόρος αυτή είναι χωματόδρομος. Βλέπετε, οι προσφυγικές πολυκατοικίες, οι οποίες είναι σε αυτή την περιοχή εδώ, δεν υπάρχουν καθόλου. Είναι εντελώς αλλαγμένο το τοπίο. Στρίβει εδώ είναι η στροφή που κάνει στις Τριανταφυλλιές, στα Μπόρς, εκεί που είναι η σπιτική. Και μετά κατηφορίζει κάτω
είναι η Ελλήνων πατριωτών. Εδώ είναι το σχολείο μας. Ναι. Το πιο περίεργο τώρα απ' όλα, έτσι, προσέξτε. Προσέξτε. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι ένα ρέμα. Ρέμα, όπου το χειμώνα κατέβαζε νερό από τον βουνό. Ξέρει κανείς, σήμερα είναι δρόμος. Ποιος δρόμος είναι αυτός? Σάνια? Είναι 28 Οκτωβρίου. Το είχαμε πει και στο σχολείο, έτσι. Αυτό λοιπόν φαίνεται, αυτή είναι φωτογραφία, παιδιά, έτσι. Είναι αεροφωτογραφία. Βλέπετε λοιπόν η 28 Οκτωβρίου ήταν ρέμα. Δεν ήταν καν δρόμος. Σαν κρεμός. Μικρό κρεμός. Γι' αυτό βλέπετε και σήμερα, όταν βρέχει πάρα πολύ, ο δρόμος αυτός γίνεται ποτάμι. Γιατί το νερό ξέρει ότι εκεί ήταν ο φυσικός του δρόμος, τον οποίο επισκλείσαμε, έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Εδώ βλέπετε, πάμε στο 1960. Αυτό που βλέπετε το πλαίσιο στο τετράγωνο δείχνει τις προσφυγικές πολυκατοικίες. Έχουν ήδη χτιστεί οι πρώτες 12 προσφυγικές πολυκατοικίες. Οι πολυκατοικίες αυτές, παιδιά, στις οποίες θα δούμε και θα προσπαθήσουμε, ξεκίνησαν να κατασκευάζονται το 1957, έτσι, για να στεγάσουν, να φιλοξενήσουν μέσα πρόσφυγες Έλληνες, οι οποίοι είχαν έρθει από την τότε Σοβιετική Ένωση, από τη Ρωσία, λεγόταν τότε Σοβιετική Ένωση, και ήταν πόδι, διωχθήκανε από τον πόντο, περάσανε σε περιοχές της Σοβιετικής Ένωσης και από εκεί ήρθαν εδώ, καθώς και Έλληνες από τη Ρουμανία, γιατί είχαμε πολλούς Έλληνες και στη Ρουμανία. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, λοιπόν, ήρθαν στην Ελλάδα και ο ΟΗΕ τους έφτιαξε λοιπόν αυτές τις πολυκατοικίες για να τους δώσει στέγη. Και εδώ βλέπετε τα σπίτια του Καρέα είναι λιγοστά. Η κουκίδα, η πορτοκαλί, είναι το σχολείο μας. Βλέπετε, στο τετράγωνο που είναι το σχολείο μας δεν υπάρχει κανένα άλλο κτίριο, έτσι. Είναι στο 1960. Κοιτάξτε πώς εξελίσσεται η περιοχή. 1969. Τα σπίτια αρχίζουν και πυκνώνουν, η λεωφόρος Καρέα έχει γίνει πλέον άσφαλτος. Οι προσφυγικές πολυκατοικίες, όπως βλέπετε, στα τρία αυτά κουτάκια έχουν χτιστεί όλες. Είναι 17 αυτές που θα δούμε, άλλες 3 στην 28 Οκτωβρίου και άλλες 5 επάνω στην αναπήρων πολέμου. Έτσι, Παύλου Μελάν φτάνει μέχρι εκεί. Οι 5 τελευταίες. Λοιπόν, έχουν ολοκληρωθεί λοιπόν και συνολικά, να σας θυμίσω, το είχαμε πει και στην τάξη, δεν είναι μικρός ο αριθμός των οικογενειών που φιλοξενήθηκαν εδώ. Έτσι. Μιλάμε για περίπου 700 οικογένειες. Έτσι, 700 οικογένειες λοιπόν φιλοξενήθηκαν. Συν, όπως θα παρατηρήσουμε, τα μαγαζιά που υπήρχαν στο ισόγειο ορισμένων πολυκατοικιών. Μιλάμε για 27 μαγαζιά, μικρά βέβαια, θα τα δείτε, σήμερα δεν λειτουργούν, λειτουργούν λίγα πράγματα. Και συνεχίζουμε. 1978. Τι το καινούργιο έχει παρουσιαστεί τώρα εδώ, το οποίο έχουμε κυκλώσει τώρα? Είναι αυτό εδώ. Τι είναι αυτό εδώ? Είναι το σχολείο σας, είναι το σχολείο μας, πριν μεταφερθεί, πριν χτιστεί το κτίριο του καινούργιου που είμαστε τώρα. Το πρώτο κτίριο ήταν στο περιφερειακό του δρόμο, εκεί που σήμερα είναι το γυμνάσιο. Η κουκίδα είναι το σημερινό μας σχολείο. Αυτό είναι το σημερινό μας σχολείο. Αυτό είναι το παλιό. Εντάξει. Το οποίο γκρεμίστηκε και έγινε στο γυμνάσιο, το Χριστό Γυμναστήριο. Δίπλα είναι το Λύκειο, αλλά το Λύκειο δεν υπάρχει εδώ, 1978, βλέπετε. Λύκειο δεν υπάρχει. Στο Βύρωνα κάτω. Με τη συγκοινωνία, κάθε πρωί, έτσι, στην οδό Φορμίων. Και γυμνάσιο. Μετά από μερικά χρόνια έγινε το γυμνάσιο και στεγάστηκε μαζί με το δημοτικό. Και ήταν πρωί το δημοτικό, απόγευμα το γυμνάσιο. Ναι. Μέχρι να χτιστεί το Λύκειο, είδατε, υπάρχουν πολλές αλλαγές. 1988, κοιτάξτε πώς γέμισε τώρα η περιοχή με σπίτια. Έτσι. Έχει γεμίσει η περιοχή μας με πολυκατοικίες. Να κλείσουμε λίγο την πόρτα ή Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μερικές φωτογραφίες. Εδώ είναι από μια εργασία που είχαμε κάνει παλιότερα με μια έκτη τάξη.
Πήραμε παλιές φωτογραφίες του Καρέα, έτσι πριν από 2 χρόνια δεν είχαμε κάνει τη δουλειά του, και πήγαμε με τα παιδιά και φωτογραφίσαμε το ίδιο σημείο όπως είναι σήμερα. Αυτή εδώ είναι η Λεωφόρος Καρέα, παιδιά. Είναι η Λεωφόρος Καρέα στην τελευταία ευθεία, λίγο πριν μπούμε στον περιφερειακό. Έτσι, στην τελική ευθεία της, λίγο πριν μπούμε στον περιφερειακό. Είναι το ματόδοτο. Κοιτάξτε πόσο είναι. Εδώ φαίνεται ένα κτίριο, το αναγνωρίζει κανείς αυτό. Είναι αυτό. Το ξέρει κανείς. Σπύρο. Ποια εκκλησία είναι, της Άκρης. Σήμερα είναι πνιγμένο μέσα στην πολυκατοικία. Κοιτάξτε την άλλη φωτογραφία, δεν φαίνεται τίποτα. Είναι πολυκατοικίες. Νίκο. Ναι, είναι το παλαιό περίπτωμα. Πώς λέγεται, ξέρετε, ναι. Όχι. Άγιος Πυρίδος, μπράβο. Είναι ο Άγιος Πυρίδος. Υπάρχει και σήμερα, αλλά είναι πνιγμένο μέσα στην πολυκατοικία. Εδώ ένα άλλο σημαντικό είναι η πέτρινη στάση. Κοιτάξτε σήμερα πώς είναι ο χώρος και πώς ήταν τότε. Είναι ακριβώς εδώ που κάτω. Η πέτρινη στάση, Λεωφόρος Καρέα. Και βλέπετε και το λεωφορείο της γραμμής, τα παλιά λεωφορεία που έρχονταν εδώ στην περιοχή. Έτσι είναι. Αυτά είχαν τον οδηγό και τον εισπράκτορα που ήταν στην ίδια. Εδώ βλέπετε τώρα το βελάκι εδώ, παιδιά, δείχνει την πλατεία Νικολαίδη. Κοιτάξτε πώς ήταν η περιοχή στην πλατεία Νικολαίδη. Ένα σπίτι διακρίνεται, ένα σπίτι εδώ και ελάχιστα σπιτάκια. Ένα σπίτι λοιπόν διακρίνεται εδώ. Ποιο είναι αυτό? Δεν είμαι ο κατάλληλος εγώ να σας μιλήσω για αυτά. Έχουμε μια κυρία εδώ που είναι πιο κατάλληλη. Η κυρία Ελένη που είναι και αυτή στο σύλλογό μας, είναι το σπίτι της. Η κυρία Ελένη λοιπόν είναι από τη δεκαετία του 1950 στο Καρέα. Είναι αρχιτέκτονας και είναι από τους πρώτους κατοίκους του Καρέα. Έτσι, βεβαίως. Και ό,τι θέλετε μπορείτε στο τέλος να μαθαίνετε ουσιαστικά. Επίσης, θα σας αποκαλύψω κι άλλο ένα μυστικό τώρα, μια και η κυρία Ελένη. Λοιπόν, στο σπίτι της η κυρία Ελένη είχε κατσίτα και κότες. Εντάξει. Τελείως διαφορετική. Κοιτάξτε την ίδια περιοχή πώς είναι σήμερα. Με το παιδάκι φαίνεται πάλι πλατεία. Έτσι. Εδώ είναι η πλατεία. Αλλά έχει γεμίσει ο τόπος με πολυκατοικίες. 1985, όχι και πολύ παλιά φωτογραφία αυτή, βλέπετε. Είναι και έκδομη. Είναι στη γωνία αναπτύρων πολέμου και 25 Μαρτίου. Εκεί που ήταν το πολυσέλιδο παλιά του βιβλιοπωλείου, το πολυσέλιδο, παιδιά, είναι χτισμένο εδώ. Εδώ. Έτσι. Τότε ήταν αλλά να κυρία Βεργέη και μέσα, κοιτάξτε. Ναι, μπράβο, να δεν τραβήσω από τις μέρες μας κάτι. Βλέπετε λοιπόν ότι η περιοχή μας, παιδιά, με την πάροδο του χρόνου, έχει εξελιχθεί πάρα πολύ. Έτσι. Είδατε πόσο διαφορετική ήταν παλιά και πώς έγινε σήμερα. Εδώ το ξέρετε, έτσι. Το μοναστήρι του Αγιάννη. Το οποίο, κοιτάξτε πώς είναι σήμερα, τότε έφτανε ως εδώ. Ως εδώ. Ήτανε το μοναστήρι, κάποια κελιά από πίσω και εδώ ήταν περίπτωση. Και τώρα έχει επεκταθεί, κοιτάξτε, για που είναι η εγκαταστάση. Αυτό εδώ το λειτουργούσε και ως μαγαζάκι, ως αναψυκτήριο. Για ένα διάστημα. Και εδώ ένα άλλο σημείο του Καρέα, πολύ σημαντικό, επάνω στη Λεωφόρο Καρέα, το γνωρίζετε. Πρέπει να το γνωρίζετε. Περάσαμε απ' έξω σήμερα. Έτσι. Είναι η πηγή. Κοιτάξτε πώς ήταν παλιά, στη δεκαετία του 50, είναι αυτό που είχαμε πει, που βγάζανε το νερό με την τρόπα, χειροκίνητα, έτσι. Λέγανε και την λούπα. Μετά διαμορφώθηκε όπως δείχνει η φωτογραφία από κάτω και στο τέλος του 2009 διαμορφώθηκε όπως δείχνει η βίντεο. Εντάξει. Λοιπόν, είδαμε μερικές φωτογραφίες για να πάρετε έτσι μια ιδέα, παιδιά, πώς ήταν η περιοχή μας και πώς εξελίχθηκε. Εντάξει. Τώρα, μετά από εδώ, θα συνεχίσουμε και θα εξερευνήσουμε. Γνωρίζω ότι σχεδόν όλοι έχετε επισκεφτεί την περιοχή, έχετε παίξει την περιοχή εδώ, αλλά εμείς σήμερα θα την εξερευνήσουμε, δηλαδή θα την προσέξουμε
χαρακτηρίσουμε με κάθε λεπτό. Θα φύγουμε λοιπόν από εδώ. Και σας περιμένει πίσω ένας άλλος σύλλογος. Θα γνωρίσετε και έναν άλλο σύλλογο. Πέραν από τον εκπολιτιστικό σύλλογο υπάρχει ο σύλλογος των Ποντίων. Γιατί ο σύλλογος των Ποντίων τώρα, μπορεί να μου εξηγήσει κανείς, τι δουλειά έχει σύλλογος των Ποντίων στο Καρέα? Λες με. Δυνατά, να πούμε, να πούμε. Και πού εγκαταστάθηκαν? Στις προσφυγικές, ακριβώς. Ήταν λοιπόν ο πρώτος πληθυσμός που ήρθε, οι Πόντιοι λοιπόν, από τη Ρωσία και οι Έλληνες, συγγνώμη, από τη Ρουμανία, έτσι. Ήρθαν λοιπόν εδώ, είχαν ιδρύσει το δικό του σύλλογο, το λέγανε Ένωση Ελλήνων εκ Ρουμανίας και Ρωσίας. Ναι, εκ Ρουμανίας, από τη Ρουμανία. Από τη Ρουμανία και τη Ρωσία. Εντάξει. Λοιπόν, και εκεί θα γνωρίσετε και κάποια άλλα μέλη του συλλόγου των Ποντίων Καρέα Πύρωνα και θα σας μιλήσουν, θα σας δείξουν κάτι από τον πολιτισμό τους. Εντάξει. Μετά από αυτό, θα γνωρίσουμε έναν άλλον κύριο που θα σας πει λίγα πραγματάκια για το πώς να φωτογραφίσετε και θα ξεκινήσουμε την βόλτα μας έξω. Πριν ξεκινήσουμε την βόλτα μας, έχω να σας δείξω και κάτι άλλο. Θα σας δείξω ένα βίντεο από το 1964, έτσι, ένα μήνα πριν γεννηθώ, το 1964, ένα βίντεο το οποίο γυρίστηκε στην περιοχή που θα περπατήσουμε κι εμείς. Προσέξτε λοιπόν, να είστε πολύ προσεκτικοί, γυρίστηκε στο Καρέα. Είναι από μια ταινία. Είναι από την ταινία Άλλος για το εκατομμύριο. Έχουμε διαλέξει ένα κομματάκι, 5 λεπτάκια είναι. Να δείτε λοιπόν με τους ηθοποιούς, οι ηθοποιοί που παίζουν είναι γνωστοί, είναι ο Διονάκης και άλλοι γνωστοί ηθοποιοί. Έτσι, συναντιούνται δύο ηθοποιοί σε μια ταβέρνα, θα δούμε ποια είναι αυτή, αν μπορείτε να τη μαντέψετε. Και μετά έρχονται στις προσφυγικές και η υπόλοιπη ταινία γυρίζεται μέσα στις προσφυγικές. Πάμε λοιπόν να τη δούμε. Κοκό! Εσύ είσαι! Ναι, γιατί? Και τι πάρεις τα είναι? Το Sherlock Holmes νούμερο 3 Special. Τι special? Special, παιδί μου! Τον Αριστίδη το Φυσέκι, τον θυμάσαι? Ποιον? Αυτό που βάρεσε κανόν και την κοπάνισε? Αυτός τώρα ξεκοκαλίζει τα λεφτά στη Βενεζουέλα. Buenas noches, mi amor. Δεν μου λες? Σου έφερε και εσένα? 100.000. Και όχι τίποτα άλλο, ήταν η πρίκα της αδερφής μου. Και αφήνει φουκαριάρα ορφανά στον δρόμο. Ήταν παντρεμένη η αδερφή σου, ρε Κοκό? Όχι. Όχι. Τότε για ποια ορφανά μου μιλάς? Για αυτά που θα άφηνε αν παντρευότανε. Δεν θα έκανε παιδιά βρε άμα παντρευότανε. Λοιπόν, για αυτά λέω. Και εδώ τι θέλεις? Μου είπαν ότι ο Αριστίδης δεν μπόρεσε να το σκάσει για το εξωτερικό και ότι κρύβεται κάπου εδώ στην Κορέα. Ποια Κορέα, μωρέ? Καρέα το λένε εδώ. Τι η Καρέα, την Κορέα. Για ένα, θα τσακωθούμε. Καρέα το λένε εδώ λοιπόν. Είναι λοιπόν σε κάποια ταράτσα μιας ταβέρνας. Και από πίσω τους φαίνεται αυτός ο λόγος. Ποιος είναι αυτός ο λόγος? Δεν είσαι. Όχι. Κοιτάζει προς τα κάτω, ο νικαμπτός είναι κάπου προς τα δω. Είναι πολύ μακριά. Αυτός ο λόγος είναι στον Καρέα. Πάει το μυαλό σας, Τάνια? Όχι. Ο ημιτός είναι από την άλλη μεριά. Είδατε, δεν μπορείτε να το αναγνωρίσετε, γιατί σήμερα είναι τελείως αναγνώριστο. Λοιπόν, να σας πω ότι όλοι ξέρετε την πλατεία Νικολαίδη, έτσι, και την οδό Αντωνιάδη. Αν προχωρήσετε την οδό Αντωνιάδη ευθεία, περνώντας την πλατεία Νικολαίδη, πηγαίνετε σε ένα λόγο που οδηγεί σε ένα κλεισάκι, τον Άγιο Κωνσταντίνο. Είναι ο λόγος του Αγίου Κωνσταντίνου. Έτσι, 1964 που βλέπετε, δεν υπάρχουν σπίτια. Αυτό είναι το σπίτι κάτω-κάτω. Στη γωνία θυμάτων του πολέμου και Αντωνιάδη. Είναι το σπίτι της κυρίας Ελένης που σας έλεγα. Έτσι. Και πάνω είναι άλλα 2-3 σπιτάκια. Εντάξει. Βλέπετε πόσο αλλαγμένη είναι η περιοχή. Λοιπόν, ο Γιοννάκης ψάχνει να βρει έναν άνθρωπο που του έχει φάει 100.000 και αυτός κρύβεται μέσα στον Καρέα.
και θα προσπαθήσει να το βρει. Ναι. Είδε, η Μαρία Ειρήνη μένει στο λόγο και δεν μπορείς να τον αναγνωρίσει. Σε αυτό το λόγο. Συνεχίζουμε. Έλα. Να κάνουμε στοιχεία για να φύγουμε και τους διαλόγους. Δεν θα τα ξανασταματήσουμε, μόνο σε ένα σημείο είναι. Σε ποια ταβέρνα είναι. Από ποια ταβέρνα τώρα μπορούμε να δούμε το λόγο του Αγίου Κωνσταντίνου. Υπάρχει και σήμερα. Για να δούμε αν θα το βρει, κυρία Ελένη. Όχι. Όχι. Δεν είναι το παλιό του. Έχασε η κυρία Ελένη. Ο Αλέξης. Είναι τα κουνέλια λοιπόν. Μπράβο, ποιος το βρήκε. Ποιος το βρήκε, δεν είναι τυχαίο ποιος το βρήκε. Γιατί τη μαμά του Αλέξη τη λένε λευκή ψυχόπαιτα. Λοιπόν, η ταβέρνα λοιπόν τα κουνέλια, παιδιά, είναι από τις πρώτες ταβέρνες που υπήρχαν στον Καρέα, η πρώτη και πριν τον πόλεμο, πριν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Έτσι. Είναι λοιπόν μια ιστορική ταβέρνα και ένα σημείο κατά τεθέν. Όλοι γνωρίζουν από τον Καρέα τα κουνέλια. Λοιπόν, πάω τώρα. Και αν δεν του στήσω καρτέρι να τον τσακώσω. Και αν δεν τον πιάσω, να μην με λένε με ένα Sherlock Holmes νούμερο 3. Special. Special, μπράβο. Σας παρακαλώ, δεν μιλώ με αγνώστους, δεν αφήνει η μαμά. Δεσποινής, θα δείτε μια στιγμή να σας πω. Μα τι θέλετε επιτέλους? Μπορείτε να μου δώσετε μια μικρή πληροφορία. Μικρή? Ναι, μικρή. Πολύ μικρή? Πολύ μικρή. Πόσο μικρή? Σαν το μικρό σας δαχτυλάκι. Αχ, τι χαριτωμένα που τα λέτε. Ναι. Και είσαι και νόστιμος Παναθεμός. Είμαι. Και έχεις και κάτι μάτια τσακίρικα. Είμαι τσακίρης, είμαι τσακίρης. Φαίνεται. Λοιπόν, τι πληροφορία θέλετε να σας δώσω? Μήπως είδατε ένα ξερακιανό με μύτη καμψή? Σουβλερί? Ναι. Σαν τη δική Σαν τη μου? δική σας. Πώς λέγεται? Αριστίδης. Ο δίκαιος? Όχι, ο άδικος. Τι σας έχει κάνει? Μου φάγε 100 χιλιάρικα. Α, τον πρόστιχο, τον παλιάνθρωπο σαν δεν τρέπεται. Λοιπόν, μήπως τον είδατε? Θα σας γελάσω. Εγώ πρέπει να πηγαίνω. Θα φύγετε? Πάω να καταταγώ. Πού? Σας αδελφάς νοσοκόμους. Τσάου μπαμπίνο. Τσάου. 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 Αριστίδη! Τι είναι? Aman, πολλές της Αραβίας. Σαΐντα. Σαϊδά. Σαλάμ αλέκουμ. Νουάλεκουμ. Κοκό, κοκό. Κοκό, για σαλάμ, για χαμπτίνι. Σαλάμι, yok σαλάμι. Σαΐντα. Απ' σαλάμι πιστέλα. Ουέντου μπαία. Αριστίδη! Τι είναι?
Εντάξει ρε, μην κάνεις έτσι ρε Κόκο. Εντάξει. Τα λεφτά γρήγορα. Τα λεφτά να σου πω στα μούτρα. Τα λεφτά. Καλά. Γρήγορα. Μέτρα τα. Άντε μη φέρω αστυνομία. Εντάξει, μη λες τέτοια πράγματα. Μετράω Κοκόμπα. 1, 2, 3, 4. Πω και έχω ένα ραντεβού ρε Κόκο. Τι ώρα έχει? 12. Ναι, προλαβαίνεις. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Αμάν, έχω να πληρώσω μια συναλλαγματική. Πόσο του μηνού έχουμε σήμερα? 27. 28, 29, 30, 31. Τα χρόνια περνάνε ρε Κόκο, κουράστηκα. Πόσο χρόνο είσαι εσύ? 40 είμαι. 40? Και δεν σου φαίνεται. 41, 42, 43. Παχύς είσαι ρε Κόκο. Όχι, καλός είμαι, μέτρα. Κάνε λίγο δίαιτα. Πόσα κιλά είσαι? Δεν είμαι πολλά. 75 κιλά είμαι. 75, 76, 77, 78. Ρε Κόκο, δεν παίρνουμε μια ανάσα να χαρίσει τη γιαγιά σου? Δεν έχω γιαγιά, πέθανε. Πέθανε. Πόσο χρόνο είσαι? Μεγαλούτσικη. Μεγαλούτσικη δηλαδή πόσο? 98. 98, 99, 100. Σε καλή μεριά Κόκο μου. Σε καλή μεριά, για να ξέρεις τι εντάξει άνθρωπος είμαι. Εντάξει. Σάιντα Κόκο μου. Σάιντα. Για χαβάκα. Σαλάμ αλέικουμ. Σαλάμ αλέικουμ. Σάιντα. Πολύ καλός κύριος. Και τον είχα παρεξηγήσει. Υπάρχει ένας χάρτης της περιοχής, παιδιά. Το πρώτο που θα κάνουμε είναι να δούμε πού βρισκόμαστε. Βρισκόμαστε στο αστικό κέντρο. Το αστικό κέντρο είναι το νούμερο 1. Για να το βρείτε στο χάρτη. Για δείξτε όλοι το νούμερο 1. Το νούμερο 1 είναι το αστικό κέντρο. Μάλιστα. Άρα, στο νούμερο 1 είμαστε στο αστικό κέντρο. Από εδώ ξεκινάμε λοιπόν. Τώρα, από πάνω όπως σας δείχνω. Βλέπετε, υπάρχουν φωτογραφίες, οι οποίες είναι πιο παλιές. Υπάρχει κάποια φωτογραφία που σας θυμίζει το αστικό κέντρο, το εσωτερικό του? Ναι. Υπάρχει κάποια φωτογραφία? Προσέξτε όλοι όμως. Όλοι να συμμετέχουμε. Δεν θέλει? Όταν λες δεύτερη, ποια εννοείς? 1960. Επάνω, μπράβο, πολύ ωραία. Εκεί λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Ο κύριος που βλέπετε είναι ο πατέρας της κυρίας που έντυσε το Βασίλη και την δεύτερη. Είναι ο πρώτος δάσκαλος του Χαρέα. Δεν ζει πλέον. Εμείς το γράφουμε. Και εδώ γράψτε λοιπόν στο κυκλάκι νούμερο 1. Κύριε, είναι και ένα κόμμα. Ναι, μισό λεπτό. Γράψτε στο κυκλάκι το νούμερο 1. Να γράψουμε αστικό κέντρο. Και από κάτω γράψτε αστικό. Ναι. Εντάξει. Και προχωράμε. Η φωτογραφία που σας το δείχνει εδώ πως ήταν παλιά. Είναι αυτή εδώ κάτω, μπράβο. Βάλτε νούμερο 2. Γιατί φαίνεται ότι Μπράβο. Νούμερο 2 και γράψτε μνημείο. Μνημείο. Αυτή η φωτογραφία του 1975 και βλέπετε ότι δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Το παρατηρείτε, παιδιά? Αυτό που βλέπετε στη φωτογραφία είναι το πρώτο μνημείο που ήταν ακριβώς σε αυτή τη θέση. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Πότε φτιάχτηκε αυτό? Να το δει. Το 1921. Ρε παιδί και στο χέρι. Ναι. Έτσι, το 1980. Και από ποιους κατασκευάστηκε? 1975 είναι το παλιό μνημείο. Ναι, αυτό λέει, αυτό δεν είναι ίδιο. Από ποιους κατασκευάστηκε, Ντορίνα? Έτσι, Έλληνες εκ Ρουμανίας και Ρωσίας. Και σε ποιους είναι αφιερωμένο? Εις μνήμην, λέει, ιερολογητών Δραγατσανίου. Είναι το νούμερο 3 στο χάρτη. Θα γράψω γήπεδο. Γήπεδο αστικού. Γήπεδο αστικού. Γράψα γήπεδάκι. Ναι. Κοιτάξτε, παιδιά, το 1960 στο γήπεδο αυτό, τι μας δείχνει η φωτογραφία? Ναι. Τι μας δείχνει η φωτογραφία? Ναι. Γυμναστικές επιδείξεις. Ήταν το δημοτικό σχολείο, δεν είχε αυλή και ερχόταν εδώ και έκανε τις γυμναστικές επιδείξεις. Είδες μια φωτογραφία. Και από δίπλα στο γηπεδάκι είναι αυτά τα κλεισάκια. Ποια είναι αυτό το κλεισάκι? Να πω. Ο Άγιος Τηλιανός. Και δίπλα η Αγία Παρασκευή. Είναι δύο ενωμένα, έτσι. Δύο ενωμένα μαζί. Ο πρώτος τηλεφωνικός άλαμος. Πρώτος. Ο πρώτος τηλεφωνικός άλαμος. Έλα. Και ένα αυτό το 4. Γιατί απλώς δεν κάνω αυτό? Αυτή εδώ είναι η τρίτα πολυκατοικία και κρύβει ένα μυστικό. Έτσι. Κρύβει ένα μυστικό. Επάνω της
επάνω στην πολυκατοικία, σε κάποιο σημείο, δεν σας λέω, πρέπει να το βρείτε, υπάρχει μία μαρμάρινη πλάκα η οποία λέει πότε χτίστηκε, για ποιους χτίστηκε και όλα αυτά τα στοιχεία. Μπορείτε να τη βρείτε. Είναι μπροστά σας. Όταν λέω μπροστά σας εννοώ, όχι από την πίσω μεριά. Βρήκα! Ποιος θα τη διαβάσει? Εγώ! Είναι η πλατεία. Ποια πλατεία είναι αυτή? Ποια πλατεία είναι? Το γράφει πλατεία Λίδη. Είναι η πλατεία Λίδη. Υπάρχει κάποια φωτογραφία που σας τη θυμίζει? Ναι! Η επάνω, η κεντρική. Είναι παιδιά. Κοιτάξτε το 1959. Κοιτάξτε πώς ήταν η περιοχή που είναι απέναντί μας. Δεν υπήρχαν τα δέντρα καθόλου. Έτσι. Δεν υπήρχαν τα δέντρα καθόλου. Είναι το νούμερο, στο χάρτη. Το νούμερο 8. Τι γράφουμε? Πλατεία Λίδη. Το νούμερο 8, πλατεία Λίδη.